ώστε κράτος μερική για την ασφάλεια μιας κοινότητας. Είναι κρίσιμη για τη γεωργία, επηρεάζει τις μεταφορές και γενικά βοηθά τους ανθρώπους να προγραμματίσουν τις δραστηριότητές τους. Στην Ελλάδα, η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία είναι υπεύθυνη για την επίσημη πρόβλεψη βασισμένη στις συνεχείς μετρήσεις που αποστέλλονται από επίγειους μετεωρολογικούς σταθμούς. Συγκεκριμένα, το δίκτυο περιλαμβάνει 141 μετεωρολογικούς σταθμούς επιφανείας. Στη Λέσβο οι σταθμοί είναι 5, όπως φαίνεται στο site του meteo.gr, οι οποίοι όμως δεν είναι ομοιόμορφα τοποθετημένοι γεωγραφικά. Δεδομένου ότι απέχουν αρκετά από την πόλη της Μυτιλήνης, είναι πιθανός λόγος που οι προβλέψεις ειδικά για την πόλη της Μυτιλήνης για την ευρύτερη περιοχή του κόλπου της Γέρας να μην ανταποκρίνονται συχνά στην πραγματικότητα. Η λύση που προτείνεται είναι η υλοποίηση ενός μετεωρολογικού σταθμού βασισμένου σε πλακέτα Arduino Uno R4 Wi-Fi τοποθετημένο εντός της πόλης της Μυτιλήνης προκειμένου να αποστάσει σε πραγματικό χρόνο μετεωρολογικά δεδομένα μέσω ίντερνετ, έτσι ώστε να συμβάλλει στη καλύτερη και ακριβέστερη πρόγνωση. Η ακριβής μετεωρολογική πρόγνωση για μια κοινωνία μπορεί να ενταχθεί στο στόχο 11, διότι μπορεί να συμβάλλει στην ασφάλεια και στην ανθεκτικότητα των πόλεων απέναντι σε φυσικές καταστροφές. Η χρήση και η επεξεργασία των παραπάνω δεδομένων μπορούν να συμβάλλουν στην καλύτερη και ακριβέστερη πρόγνωση για την ευρύτερη περιοχή της πόλης της Μυτιλήνης, όπου κατοικείται πάνω από 40.000 κατοίκους. Χρησιμοποιήθηκε διάταξη ελεγχόμενη από πλακέτα Arduino Uno R4 Wi-Fi, η οποία έχει τη δυνατότητα να συνδέεται σε τοπικό δίκτυο Wi-Fi και να αποστέλει σε πραγματικό χρόνο τα δεδομένα από τις αισθητήρες που είναι συνδεδεμένοι. Η διάταξη περιέχει ένα αισθητήρα υγρασίας και θερμοκρασίας, ένα αισθητήρα βροχής, ένα αισθητήρα ποιότητας ατμοσφαιρικού αέρα και ένα αισθητήρα πίεση. Ο κώδικας που αναπτύχθηκε κάνει χρήση της πλατφόρμας Loto Arduino Cloud, στην οποία αποστέλλεται τα μετεωρολογικά δεδομένα σε πραγματικό χρόνο, τα οποία εμφανίζονται οπτικοποιημένα σε ένα πίνακα ελέγχου. Η όλη διάταξη τοποθετήθηκε σε μια κατάλληλη κατασκευή, τέτοια ώστε να προφυλάσσει εντός αυτού φερόμενα μετεωρολογικά όργανα, κυρίως από τη βροχή και τις ακτίνες του ήλιου, καθώς και από τις επιδράσεις άλλων ετερογενών παραγόντων.